Καλημέρα σας, είμαι ο Γιάννης Παπαδημητρίου από τη Θεσσαλονίκη και σας καλωσορίζω σε ακόμη ένα πολιτικό debate στο protagon.gr μέσω Google Hangout. Μαζί μου είναι η κυρία Μάρθα Συνανά, υποψήφια βουλευτής Α Θεσσαλονίκης με το ΠΑΣΟΚ. Καλημέρα σας, κυρία Συνανά. Καλημέρα και από μένα, από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Επίσης, μαζί μας είναι η κυρία Άννα Ευθυμίου, αναπληρώτρια τύπου και μέσω μαζικής ενημέρωσης της Νέας Δημοκρατίας στη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, κυρία Ευθυμίου. Καλημέρα και σε εσάς. Το σημερινό θέμα της συζήτησής μας είναι οι γυναίκες στην πολιτική και κυρίως οι γυναίκες στον ελληνικό πολιτικό στίβο. Να ξεκινήσω από την κυρία Συνανά. Τι σας έπιασε να ασχοληθείτε με την πολιτική? Εμείς οι νέοι πρέπει να αναλάβουμε δράση. Εάν δεν αναλάβουμε εμείς δράση, δεν θα αλλάξει αυτό το τεχνικό και αυτό το κατεστημένο. Άρα πρέπει να βγούμε μπροστά και να μην απέχουμε. Πρέπει να είμαστε ενεργοί, ούτως ώστε να μπορέσουμε να διορθώσουμε κάπως τα πράγματα. Εσείς ανήκετε στη γενιά που ουσιαστικά είναι τα άμεσα θύματα της οικονομικής κρίσης. Και εσείς και η κυρία Ευθυμίου. Πώς και δεν αποφασίσατε να ασχοληθείτε με ένα κόμμα το οποίο σε εισαγωγικά είναι καινούριο, αλλά αποφασίσατε να πολιτευτείτε με το ΠΑΣΟΚ, το οποίο κακά τα ψέματα έχει ένα μεγάλο μερίδιο ευθύνης για τη σημερινή οικονομική κατάσταση? Λοιπόν, θεωρώ ότι το ΠΑΣΟΚ απέδειξε ότι αποτελεί μία δύναμη ειλικρίνειας και ευθύνης. Και επίσης πιστεύω ότι η προσωπικότητα του Ευάγγελου Βενιζέλου έχει αποδείξει ότι με όλη αυτή την πείρα που έχει αποκομίσει από τους διακριτικούς οργανισμούς, με συνεργασία με τους ξένους παράγοντες, αποτελεί την εγγύηση για το μέλλον. Η απόφασή μου να ασχοληθώ πιο ενεργά ως αναπληρώτρια εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας στη Βόρεια Ελλάδα υπήρξε από το γεγονός ότι πλέον οι νέοι πρέπει λίγο να ξεχνηθούν από τους καναπέδες μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και νομίζω επειδή αυτή η εκλογική συγκυρία είναι η πιο σημαντική από το 1954 και μετά, εδώ τίθεται ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Δηλαδή, τι θα έχουμε την επόμενη μέρα? Θα έχουμε μια ακυβερνησία ή θα έχουμε μια σταθερή κυβέρνηση? Τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που λείπει από τη γυναίκα σήμερα στην Ελλάδα? Δηλαδή, αν ήσασταν στη Βουλή, τι είναι αυτό που σας λείπει? Τι πρόταση θα καταθέτατε ώστε να ισχυροποιήσετε τη θέση της γυναίκας σήμερα στην ελληνική κοινωνία? Η ανεργία πλήττει πάρα πολύ τους νέους και τις γυναίκες. Επειδή λοιπόν είναι πολύ πιο ευάλωτες σε αυτό το κομμάτι, πρέπει να νομοθετικά να κατοχυρώσουμε κάποια μέτρα τα οποία θα εξασφαλίζουν τη βιωσιμότητα της γυναίκας σε μια εργασία. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα πρέπει να γίνονται διακρίσεις για το αν είναι ικανές οι γυναίκες να διαχειριστούν την κρίση σε αυτή την πολιτική συγκυρία την οποία βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι η κρίση δεν είναι θέμα γένους και θέμα φύλου. Ότι ο άντρας, για παράδειγμα, μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα την κρίση την οποία βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Θεωρείτε ότι είναι τυχαίο που μέχρι στιγμή στην Ελλάδα δεν είχαμε ποτέ γυναίκα πρωθυπουργό? Δηλαδή δεν τα φταίμε λίγο όλοι εμείς οι άντρες? Ναι, ίσως να μην υπάρχει αυτή η εμπιστοσύνη, να πω, προς το γυναικείο φύλο. Αλλά εγώ θα σας πω το εξής, ότι έχετε βρει κάποια γυναίκα εμπλεκόμενη μέσα σε ένα σκάνδαλο? Γιατί στα περισσότερα σκάνδαλα, σε όλα τα σκάνδαλα, οι εμπλεκόμενοι είναι άντρες. Οι γυναίκες απέχουμε από όλα αυτά. Τι χρειάζεται για να αντέξει μια γυναίκα στην πολιτική, κυρία Ευθυμίου? Χρειάζεται πάνω απ' όλα, θεωρώ, να κρατήσει, να έχει ξεκάθαρους στόχους. Καταρχάς, τι θέλει, πού αποβλέπει, να ξεκαθαρίσει γιατί ανακατεύεται με την πολιτική και εφόσον το ξεκαθαρίσει αυτό, δηλαδή αν πει ότι εγώ αναμειγνύομαι για να προσφέρω, μετά νομίζω ότι είναι πολύ πιο εύκολη η πορεία της, γιατί θα καταφέρει μέσα από ξεκάθαρους στόχους να ξεκαθαρίσει την αξιοπρέπειά της. Σίγουρα μια γυναίκα για να αντέξει στην πολιτική πρέπει να είναι μια πολύ ολοκληρωμένη προσωπικότητα και έχει να αντέξει εκτός από όλα αυτά τα οποία βιώνει την καθημερινότητά της ως σύζυγος, ως μάνα, ως γυναίκα. Έχει να αντιμετωπίσει και όλα αυτά τα προβλήματα τα πολιτικά με έναν τρόπο τελείως διαφορετικό. Να σας πω την αλήθεια, με τρομάζει λίγο αυτός ο διαφορετικός τρόπος, διότι είστε και οι δύο πάρα πολύ όμορφες και εντυπωσιακές. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι.
σας ζητάνε περίεργα ρουσφέτια οι ψηφοφόροι σας? Αυτό εξαρτάται από σένα. Η αλήθεια είναι ότι η ομορφιά ανοίγει εύκολα πόρτες. Τόσο εύκολο όμως μπορεί και να τις κλείσει. Λοιπόν, συμφωνώ και εγώ απόλυτα σε αυτό. Δηλαδή, το πώς θα σε προσεγγίσει ο άλλος έχει να κάνει και με το τι εκπέμπεις και τι δικαιώματα του δίνεις. Να σας πω κάτι. Είστε και οι δύο ξανθές και μέχρι στιγμής, ας πούμε, στο πρόσφατο παρελθόν στην Ελλάδα, έχουμε την Ντόρα Παγκογιάννη που είναι μελαχρινή, την Άννα Διαματοπούλου που είναι εξίσου μελαχρινή και τη Μαρία Δαμανάκη που είναι μελαχρινή κι αυτή. Πιστεύετε ότι το χρώμα των μαλλιών σας μπορεί να σημαίνει κάτι για την πολιτική σας καριέρα? Τίποτα δεν σημαίνει το χρώμα των μαλλιών μας. Το θέμα είναι ο τόνος της ψυχής μας που βγαίνει προς τα έξω. Όχι, δεν νομίζω ότι σημαίνει κάτι. Όντως αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα εμείς οι ξανθιές με το χρώμα των μαλλιών. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι από πίσω δεν υπάρχει και κάποιο περιεχόμενο. Πώς νιώθετε που είστε σε εισαγωγικά σε δύο διαφορετικά εντελώς στρατόπεδα πριν την εκλογική μάχη, όταν σχεδόν όλη η Ελλάδα βουίζει ότι μετά τις εκλογές, αν βέβαια καταφέρετε να συγκεντρώσετε το 51%, θα συγκυβερνήσετε? Σε μια μάχη τόσο σημαντική, αυτό που σκοπεύεις είναι να κερδίσεις την αυτοδυναμία. Διότι εγώ θέλω να το εξηγήσω ως εξής. Πιστεύω ότι οι κυβερνήσεις συνεργασίας είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποδώσουν στη συγκεκριμένη χρονική συγκυρία. Άλλο να έχεις εσύ δεν αποκλείεις. Άλλο να είσαι εσύ το πρώτο κόμμα και να έχεις την αυτοδυναμία, να έχεις δηλαδή μια ισχυρή κυβέρνηση, για να μπορέσεις να συνεργαστείς με τα κόμματα της αντιπολίτευσης για να περάσεις κάποιες διαφορετικές αλλαγές, και άλλο να συγκυβερνήσεις. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να προσανατολιστούμε προς την κατεύθυνση του ότι πρέπει να σώσουμε τη χώρα από την κρίση. Το ΠΑΣΟΚ έχει ως αρχή να κάνει συνεργασία, εάν χρειαστεί, για να σωθεί η Ελλάδα. Καταρχήν με όμορους πολιτικούς χώρους της αριστεράς και στη συνέχεια με όποια πολιτική δύναμη έχει ως βασική αρχή την έξοδο της χώρας από την κρίση, που να έχει ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Μιλήσατε και οι δύο για κάτι ρεαλιστικό. Με τα αποτελέσματα που είχαμε μέχρι στιγμής των δημοσκοπήσεων, θα ήθελα να μου πείτε, κυρία Συνανά, τι μπορεί να θεωρείτε ρεαλιστικό ως αποτέλεσμα μετά τις εκλογές? Ρεαλιστικό. Αυτές οι εκλογές είναι πάρα πολύ περίεργες. Κανένας δεν γνωρίζει το αποτέλεσμα, κανένας δεν μπορεί να προσεγγίσει το αποτέλεσμα, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό των αναποφάσιστων. Είναι πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι κινούνται σε ένα πλαίσιο που δεν γνωρίζουν τι θα κάνουν, πώς θα ψηφίσουν τελικά την ημέρα των εκλογών. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι θα πρέπει να σκεφτούν την επόμενη μέρα. Δηλαδή, τι θα γίνει μετά? Έχουν όλοι μια οργία που θέλουν να βγάλουν το θυμό τους, θέλουν να τιμωρήσουν τα πρόσωπα. Τα δύο μεγάλα κόμματα θέλουν να τα τιμωρήσουν. Αλλά πρέπει να σκεφτούν την επόμενη μέρα. Καταρχήν, το πιο σημαντικό είναι να συμμετέχουν στις εκλογές, να μην υπάρξει αποχή. Και από εκεί και έπειτα να ψηφίσουν νέα πρόσωπα, να ψηφίσουν πρόσωπα άφθαρτα, που είναι ήδη ενεργά στην πολιτική, για να μην προβάλλω μονίμως αυτό το σλόγγαν νέα πρόσωπα, που το ευαγγελίζονται όλοι. Πρέπει να υποστηρίξουν ανθρώπους που έχουν δουλέψει, που είναι άφθαρτοι και έχουν παρουσιάσει έργο, και νέα πρόσωπα, για να μπορέσουν με τις νέες τους τις ιδέες να βοηθήσουν αυτό το κράτος. Οι δημοσκοπήσεις. Γνωρίζετε καλύτερα από μένα ότι είναι ένα εργαλείο για να εκτιμήσεις και να δεις και να σταθμίσεις κάποια πράγματα, αλλά αποτυπώνει τις τάσεις της στιγμής. Εγώ θα σας πω κάτι πολύ απλό. Σε παίρνει τηλέφωνο αυτός που κάνει τη δημοσκόπηση και εσύ έχεις χάσει τη δουλειά σου, έχει χάσει το παιδί σου τη δουλειά του, ή σου έχουν ανακοινώσει μια περικοπή μισθού 20, 25, 30, 50% ή μόλις έχεις υπογράψει να μπει σε μια επιχειρησιακή σύμβαση σε μια εταιρεία, στην εργασία που απασχολείσαι. Τι θα απαντήσεις ότι θα ψηφίσεις? Δεν έχεις ένα δικαιολογημένο θυμό, μια δικαιολογημένη οργή μέσα σου? Θα ήθελα να μου πείτε προσωπικά η κάθε μία ένα μήνυμα να στείλει σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι φεύγουν άρον-άρον από την Ελλάδα, διότι δεν ανταποκρίνονται ούτε οι κόποι τους, ούτε οι θυσίες τους αναγνωρίζονται. Έχουμε συνεχώς επαφή με τους νέους και δυστυχώς είναι ένα πρόβλημα που διωγγώνεται πάρα πολύ. Έχει αρχίσει τα 2 τελευταία χρόνια να διωγγώνεται και πλέον έχει φτάσει στο απόγειό του. Με λυπεί πάρα πολύ
πραγματικά στεναχωριέμαι όταν φεύγουν φίλοι μου και πάνε στην Αυστραλία, γιατί έχω αρκετούς φίλους που έχουν φύγει στο εξωτερικό και με λυπεί πάρα πολύ αυτό. Διότι πλέον αυτό που με λυπεί είναι ότι παλιότερα, όταν είχαμε το κύμα της μετανάστευσης, φεύγανε εργάτες. Τώρα έχουμε το κύμα της μετανάστευσης και φεύγει ένα εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό, φεύγουν τα μυαλά της χώρας μας, φεύγει ό,τι καλύτερο υπάρχει, φεύγει το μέλλον. Αλλά αυτό που εγώ έχω να πω είναι ότι η Ελλάδα μπορεί να τα καταφέρει και πρέπει να μείνουμε εδώ και να παλέψουμε. Πρέπει να παλέψουμε. Το έχει ανάγκη η χώρα μας. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο και εγώ το βλέπω στον κύκλο μου, στο κοινωνικό μου περιβάλλον και στο ευρύτερο περιβάλλον φυσικά. Πάρα πολύ νέος κόσμος πλέον βγαίνει στο εξωτερικό, επιστήμονες, πάρα πολύ σημαντικές προσωπικότητες όλοι, παιδιά που έχουν κάνει μεταπτυχιακά και δεν μπορούν εδώ να απασχοληθούν πουθενά. Βλέπουμε δυστυχώς πτυχιούχους πανεπιστημίου με μεταπτυχιακά, με διδακτορικά, να ψάχνουν μια εργασία ακόμη και στον ιδιωτικό τομέα ως υπάλληλοι σε κάποιο κατάστημα λιανικού εμπορίου. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Και αναγκάζονται τα παιδιά να βγουν στο εξωτερικό και εμένα με λυπεί πραγματικά πάρα πολύ. Θεωρώ βέβαια όμως ότι όλο αυτό το σκηνικό μπορεί να ανατραπεί. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που δεχτήκατε αυτή την πρόσκληση για το Google Hangout για το Protagon. Εύχομαι και στις δύο καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και καλή επιτυχία στις εκλογές. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη σε όλους μας. Καλή δύναμη. Ευχαριστούμε πολύ.